Θες τώρα να μιλήσουμε για τον ελέφαντα στο δωμάτιο? Έλα, πες. Ποιος είναι ο ελέφαντας στο δωμάτιο, πιστεύεις? Για πες, ποιος είναι? Ποιος είναι? Δηλαδή, τι πιστεύεις ότι θέλει να σε ρωτήσει όποιος δημοσιογράφος κάθεται απέναντί σου για μια συνέντευξη? Πού θέλει να σταθεί, πιστεύεις? Για το χασμούτι τώρα. Είδες που το βρήκες. Το βρήκες με τη μία. Θέλεις να το συζητήσεις? δεν έχω πρόβλημα. Τι ήταν? Το έχεις μετανιώσει αυτό το χασμουριτό? Δηλαδή, αν γυρνούσες τον χρόνο πίσω, θα ήθελες να μην έχει συμβεί όλο Να σου αυτό? πω κάτι. Θα μπορούσα να έχω υπάρξει λίγο πιο έξυπνη και λίγο πιο υποψιασμένη. Γενικότερα, νομίζω, θα έλεγα μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Εντάξει, ήταν μια πολύ ιδιαίτερη χρονιά από ό,τι έχω ακούσει και σε σχέση με. Μιλώντας με καλλιτέχνες που το έχουν κάνει στο παρελθόν. Υπήρχε ένα τεταμένο κλίμα από πριν καν πάμε στη Σουηδία και στους δρόμους. Δεν μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε, δηλαδή, εγώ δεν μπορούσα να βγω βόλτα, ας πούμε. Έπρεπε να είμαι 15 ώρες όπου πηγαίναμε με συνοδεία αστυνομίας. Υπήρχαν εξεγέρσεις και ένταση και στους δρόμους και μέσα στην αρένα ο κόσμος. Και στο backstage αυτό είχε μεταφερθεί. Ως τι, ως κλίμα? Ναι, ως κλίμα, ναι. Το τι συνέβαινε, νομίζω, αν κάποιος θέλει να το ψάξει, υπάρχουν πολλά πράγματα online. Τώρα, για ποιο λόγο δεν αναπαράγονται αυτά και αναπαράγονται άλλα, ίσως έχει να κάνει με αυτό που σου έλεγα πριν, ότι ο καθένας λέει την ιστορία του, ας πούμε, και επιλέγει να πει τη δική του ιστορία. Τέλος πάντων, κάπως νομίζω απλώς ότι συνδέθηκε το χασμουριτό, η αντίδρασή μου σε μια συγκεκριμένη στιγμή, με το, για παράδειγμα, ποια είναι η θέση μου σε σχέση με το τι συμβαίνει στη Γάζα, ας πούμε. Δεν είναι για να συνδέονται αυτά τα δύο πράγματα. Δεν είναι για να συνδέονται. Μπορεί να το δει ο κόσμος. Έγινε ένα πολύ συγκεκριμένο ερώτημα από έναν δημοσιογράφο. Αυτή η απάντηση που άκουσα εγώ εκείνη την ώρα δεν με κάλυψε. Έχει να κάνει με αυτό που λες, ότι αν νιώσαμε ασφάλεια. Κάπως έτσι ήταν η ερώτηση. Πώς νιώθουμε, ας πούμε, που μας έχουν φέρει σε μια συνθήκη κάπως να κινδυνεύει η ζωή μας και να υπάρχει αυτή η αναστάτηση και να ζούμε όλοι, ας πούμε, 15 μέρες. Αισθάνθηκες να κινδυνεύει η ζωή σου στο Μάλμε? Εντάξει, στο backstage υπήρχε στρατός και υπήρχαν και ασφαλίτες και υπήρχαν. Δεν είναι. Ας πούμε, κάποια στιγμή που εγώ ήθελα να βγω έξω από την αρένα να πάρω μία ανάσα, δεν επιτρεπόταν να βγω. Δεν μπορώ να ξέρω τώρα ακριβώς τι και πώς, αλλά. Όχι, Ναι, το πώς αισθάνεσαι πολύ... ρωτάω. Το πώς αισθανόσουν εκείνες τις μέρες. Ναι, δηλαδή υπήρχε έλεγχος, ήταν σαν να μπαίνει στο αεροδρόμιο, ας πούμε. Ήταν τεταμένο το κλίμα γενικότερα. Οπότε, εντάξει, αυτό εμένα μετά που δεν μου άρεσε είναι ότι. Να το θέσω αλλιώς. Δεν θα τοποθετούμουν ποτέ πάνω σε αυτό το θέμα με αυτόν τον τρόπο. Σε φορτίζει πάρα πολύ όλο αυτό. Απλώς να πω κάτι. Ναι. Απλώς να σου πω κάτι. Επειδή είμαι ένα άτομο. Δεν είμαι ούτε πολιτικός, ούτε έχω κάποιο σύστημα. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το αντέξω, αυτό το παιχνίδι. Και ούτε να γίνω με μπαλάκι εγώ ή τα λόγια μου για να πω ιστορίες άλλων. Εγώ θα προσπαθήσω και θέλω να προσπαθήσω να πω τη δική μου ιστορία. Όλο αυτό γίνεται σε μια συνέντευξη τύπου. Δηλαδή, κάποιος θα πει: εντάξει, έχει δημοσιογράφο. Ναι, μας το είπα. Θα έπρεπε να είμαι έχει... πολύ πιο υποψιασμένη. Ναι. Εννοείται. Στο είπα. Στην Ελλάδα, με αυτή την ιστορία, έγινε χαμός από την πρώτη στιγμή. Από όταν το είδαμε. Εσύ είχες καταλάβει ή πέρασαν ώρες για να καταλάβεις τι έχει συμβεί? Ναι, πέρασαν αρκετές ώρες βασικά. Το φανταζόσουν ότι μπορεί να έχει συμβεί κάτι? Όχι, δεν ήξερα καν τι έχει συμβεί και αυτό το πράγμα από ό,τι κατάλαβα γιγαντώθηκε. Γιατί θυμάσαι? Γελάμε εδώ με τον Άλεξ γιατί ήμουν όλη μέρα στην αρένα και απλώς όταν τελείωσε η πρόβα η σημαντική που είχαμε τέλος πάντων εκείνη την ημέρα, μου λέει έλα λίγο έξω να σου πω κάτι. Και μου είπε ότι έχει γίνει αυτό, ότι τέλος πάντων ναι. Έγινε ο χαμός, μιλάνε όλοι γι' αυτό στην Ελλάδα και σε όλο τον πλανήτη. Αισθάνθηκες και λίγο κάποια στιγμή, το είπες, εκπροσωπείς τον εαυτό σου προφανώς. Όλοι μας πριν από οτιδήποτε άλλο, αναπόφευκτα εκπροσωπούμε τον εαυτό μας. Ένιωσες ποτέ σε όλη αυτή τη διαδικασία και μια ευθύνη παραπάνω, ότι εδώ τώρα είμαι και με τη σημαία της χώρας μου, είμαι και ως Ελλάδα? Όντως πήγα να κάνω μουσική, ήταν έτσι ένα περιβάλλον, ένα φεστιβάλ. Όπως λέω χαριτολογώντας, πριν από μένα περπατούσε στους διαδρόμους ένας τύπος που έβγαινε μέσα από ένα τζιν αυγό και μετά από μένα ήταν μία που ήταν ντυμένη βασίλισσα της νύχτας. Ωραίο είναι αυτό. Εννοείται, ναι. Μα και εγώ περάσαμε πολύ ωραία και όλο το ταξίδι μέχρι εκεί δεν έχω μετανιώσει καθόλου.
Γι' αυτό μετανιώνεις? Δεν μπορώ να σου πω εσύ αν μετανιώνω, γιατί πραγματικά βγήκε ως μια πάρα πολύ ειλικρινής αντίδραση από την πλευρά μου. Ωραία. Λοιπόν, Μαρίνα, επειδή... Μετανιώνω και λυπάμαι που επειδή δεν ήμουν μόνη μου, επειδή όντως εκπροσωπώντας την Ελλάδα και έχοντας και πολλούς συνεργάτες δίπλα μου που μπορεί να ήρθαν σε δύσκολη θέση, λυπάμαι γι' αυτό, ας πούμε, ξέρεις, σε περίπτωση που δυσκόλεψα και ανθρώπους που με είχαν στηρίξει, ας πούμε, και με έχουν εμπιστευτεί, κάπως έτσι. Επειδή δεν θέλω... Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό πιο πολύ που με δυσκόλεψε και με στεναχώρησε είναι ότι οι συζητήσεις και οι ερμηνείες και το πόσο άνοιξε αυτό το πράγμα και ξεχύλωσε έφυγε πάρα πολύ από την αλήθεια και σίγουρα δεν είναι ένα θέμα στο οποίο θα ήθελα, αν είχα ερωτηθεί ρε παιδί μου ευθέως, θα είχα απαντήσει ευθέως. Ωραία. Να σε ρωτήσω σοβαρά και να το κλείσουμε. Ποια είναι η γνώμη σου για αυτό που συμβαίνει στη Μέση Ανατολή? Η γνώμη μου είναι ότι δεν θέλω να πεθαίνει κόσμος, μικρός, μεγάλος, να απαγάγουν κόσμο, να χύνεται αίμα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Αυτή είναι η γνώμη, νομίζω, του κάθε ανθρώπου. Ποιος θέλει να πεθαίνει κόσμος και παιδάκια? Όπως είπα και πριν, αυτό δεν έχει να κάνει με το που στέκεσαι.